ήταν το πρωτοσέλιδο θέμα του Ελεύθερου Τύπου, το οποίο έλεγε για μια μαθήτρια η οποία βρέθηκε ντοπαρισμένη. Η μαθήτρια δεν βρέθηκε ντοπαρισμένη. Είχαν χρήση χασίς σε μαθητικούς αγώνες. Οι ειδικοί λένε λοιπόν, και δεν το παγώ, ότι ακόμα και η χρήση αυτή που έκανε ήταν για να φτιάξει κεφάλι και να πάει να αγωνιστεί. Έτσι μας είπε ειδικός. Και αυτό μεταφέραμε. Δεν είπαμε ότι το χασίς είναι αναβολικό. Το θέμα που είχε χτες στην πρώτη σελίδα η εφημερίδα Ελεύθερος Τύπος σχετικά με το μαθητικό πρωτάθλημα, τους αγώνες που έγιναν 13 και 14 Μαρτίου και όπου ανέφερε ότι βρέθηκε ένα ντοπαρισμένο ένα παιδί, πρόκειται για ένα κορίτσι, όπου η ουσία η οποία ανιχνεύτηκε είναι χασίς, το οποίο όμως λειτουργεί ως αναβολικό. Δηλαδή σου δημιουργεί πέρα από την ευεξία, έτσι, σου δημιουργεί και την εντύπωση ότι έχεις περισσότερες δυνάμεις, όπου ουσιαστικά είναι αυτό είναι και που σε σκοτώνει. Η Ινδική κάναβη, εκτός από ναρκωτική ουσία, θεωρείται και αναβολικό, καθώς συμβάλλει στην άνοδο των επιδόσεων των αθλητών που τη χρησιμοποιούν λίγη ώρα πριν από τους αγώνες. Εν αναμονή του δεύτερου δείγματος παραμένει άγνωστο εάν η νεαρή κοπέλα έκανε συστηματική χρήση Ινδικής κάναβης ή αν ντοπαριζόταν με αυτόν τον τρόπο. This is what I have to confess. It's all about the cess. Hey, the original this. The cannabis. The original this. That I put it in a me pill and it cure me sickness. The cannabis. The original this. That I put it in a me pill and it cure me sickness. Open your ears and listen to me argument. That has link up with the aids and government. Them go ahead and then them keep a conference. That has what we say and lick the poker for the dance. Them ask the question, what a weed is this? Them get to find out it can make fabric. Them do a research from the ganja, yeah, and get to find out it can make paper. Now me touch on to the other class. Cannabis, them put it in a eye drops. Them even put it in a painkiller. And the same cannabis, it cure me asthma. And the cannabis, the original this, that I put it in a me pill and it cure me sickness. And the cannabis, the original this, that I put it in a me pill and it cure me sickness. Oh yes, it's all about the cess. Ha ha!